Σεβαστέ Πατέρα, κυρία Βουλευτή, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, κύριε Αντιδήμαρχε, Περιφερειακή και Δημοτική Σύμβουλη, κύριε Διευθυντά της Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης του νομού Δράμας, κύριε Διευθυντά της Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης του νομού Καβάλας, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, αγαπητοί μαθητές, εκλεκτοί προσκεκλημένοι. Κάθε αναδρομή στην παράδοση, με στόχο τη διαπραγμάτευση ενός σύγχρονου θέματος, γεννά αναπόφευκτα ορισμένες επιφυλάξεις για τη σκοπιμότητα που έχει αυτή η προσπάθεια. Η αναδρομή αυτή μπορεί να κατευθύνεται από την τάση να αποφύγει κανείς τον κόπο να προβληματιστεί γνήσια και να κρυφτεί πίσω από την άνεση της επανάληψης, που υπαγορεύει η στήρα συντηρητικότητα. Συχνά, μάλιστα, αυτή η προσπάθεια μπορεί πολύ εύκολα, έστω και ασυνείδητα, να καλύπτει την εσωτερική ανασφάλεια του σύγχρονου ανθρώπου μπροστά στο ρυψοκίνδυνο τόλμημα να πάρει υπεύθυνη στάση στα προβλήματα της εποχής του. Άλλοτε πάλι, ο φόβος να απορριφθούν νέες ιδέες και λύσεις από έναν αυστηρά παραδοσιακό χώρο οδηγεί μοιραία σε μία ανέντιμη χρησιμοποίηση της παράδοσης. Σε αυτή την περίπτωση, με την αναδρομή στην παράδοση, επιχειρείται εκ των υστέρων μία τεχνική ένταξη των νέων δεδομένων με επιφανειακές συγκωλήσεις στο παραδοσιακό υλικό. Με βάση αυτές τις εισαγωγικές σκέψεις, καλείται σήμερα η εκπαιδευτική κοινότητα να αντλήσει στοιχεία από την πολυπίκυλη διδασκαλία των τριών ιεραρχών και να συζητήσει με βάση αυτά τα σύγχρονα εκπαιδευτικά ζητήματα. Η πρόταση που απορρέει από το έργο και τη διδασκαλία των τριών ιεραρχών για τους μαθητές του σήμερα και του αύριο είναι ότι θα πρέπει να αγαπούν τη γνώση και την αλήθεια, τη μάθηση και τη μόρφωση. Να σέβονται κριτικά το έγκυρο, το αυθεντικό και παραδοσιακό. Να είναι ανοιχτοί συνάμα στο νέο και αλλιώτικο που μας επιφυλάσσει η ζωή. Να γίνονται και να είναι άνθρωποι ελεύθεροι, δημοκρατικοί και υπεύθυνοι. Ευαίσθητοι και άγρυπνοι, στοχαστικοί και διαλογικοί. Κοινωνικοί και δημιουργικοί, προαγωγικοί και δραστήριοι. Άνθρωποι επίγνωσης και αγάπης, ανθρωπιάς και αξιοπρέπειας. Αγωνιστικοί και οραματιστές, στρατευμένοι για το καλύτερο με όλους και για όλους. Το όραμα για την παιδεία σήμερα διέπεται από ένα σύνθημα, το πρώτο ο μαθητής. Ένα σύνθημα που επαγγέλλεται ένα σχολείο ανοιχτό στις ιδέες και στην κοινωνία, στη γνώση και στο μέλλον και θέτει ως βάση την πολύπλευρη ανάπτυξη της προσωπικότητας και της κριτικής σκέψης των μαθητών και μαθητριών. Πρόκειται για ένα όραμα πραγματικά πολύ κοντά στην πρόταση των τιμόμενων σήμερα Αγίων της Εκκλησίας. Πρόκειται ωστόσο για ένα όραμα το οποίο αποτελεί συνάμα και ένα διαχρονικό αίτημα της ελληνικής εκπαιδευτικής κοινότητας. «Να πλάθουμε ανθρώπους με καθαρό στοχαστικό νου», έγραφε ο Αλέξανδρος Δελμούζος, «που να είναι σε θέση να κρίνουν οι ίδιοι υπεύθυνα όσα προβλήματα παρουσιάζει η ατομική και ομαδική τους ζωή, δίχως να παρασύρονται από τον πρώτο δυνατό ή δημαγωγό της ημέρας». Ωστόσο, τα διαχρονικά αιτήματα εμπεριέχουν συχνά και το στοιχείο της ανεκπλήρωτης επιθυμίας, όπως τα έργα του Άντων Τσέχοφ, όπου οι επίκαιροι πάντα χαρακτήρες του, κινούμενοι στα όρια μιας υπαρξιακής μοναξιάς, αναζητούν την ολοκλήρωση των ανεκπλήρωτων επιθυμιών τους. Όπως το αφηγηματικό εγώ του Μαρσέλ Προύστ, όταν προσπαθώντας να αντλήσει τη ζωή του, να αναπλάσει τη ζωή του, ζωντανεύουν οι προσμονές και οι απογοητεύσεις του. Εδώ βρίσκεται και το μεγάλο στίχημα, η πραγμάτωση του διαχρονικού αιτήματος στην εποχή μας. Το διακύβευμα βέβαια για την εποχή μας συνδέεται με το γενικότερο κοινωνικό και οικονομικό πλαίσιο μέσα στο οποίο επιχειρείται σήμερα η υλοποίηση του οράματος. Η κρίση της ελληνικής οικονομίας, αλλά και η επιχειρούμενη καλλικρατική αλλαγή του εκπαιδευτικού